Just shut up and let me enjoy this pain. Welcome to the pain zone. It's where we live. When I'm hurt, I love it. I love that feeling because it's real. You need to love pain. Be the guy who embraces. Στα δύσκολα χτίζεται ο χαρακτήρας. Αποδέξου λοιπόν το δώρο του πόνου που σου δίνει η αγορά και αν καταφέρεις και επιβιώσεις από όλο αυτό, μπορώ να σου εγγυηθώ ότι θα βγεις πιο δυνατός από ποτέ. Γεια σας και καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα επεισόδιο από τις Crypto Capitalist, με την αγορά να καταραίει, έτσι το bitcoin πέφτει, συμπαρασύρει μαζί του τα πάντα, παραδοσιακά χρηματιστήρια γκρεμίζονται, S&P, Nasdaq, στο σκάσιμο της φούσκας του AI και όλος αυτός εδώ πέρα ο χαμός μέσα σε λίγες μέρες. Στο μυαλό όλων υπάρχει ερώτηση, είναι αυτό ένα απλό correction, μια απλή διόρθωση πριν συνεχίσουμε στα υψηλά, ή έχουμε μπει για τα καλά σε bear market, σε πτωτική δηλαδή αγορά, το οποίο αυτό θα μας ταλαιπωρήσει για ένα μακροπρόθεσμο διάστημα τύπου κάνα χρόνο και βάλε. Λοιπόν, αυτά θα προσπαθήσουμε να απαντήσουμε στο σημερινό επεισόδιο, οπότε μείνε μαζί μου συντονισμένος. Αν σου αρέσει αυτό που βλέπεις, άσε ένα like και γράψε στο κανάλι ώστε να ενημερώνεσαι για ό,τι καινούριο ανεβαίνει. Εγώ, για όσους δεν με γνωρίζετε, είμαι ο Γιώργος και φυσικά ό,τι πω εδώ, όπως πάντα, είναι η δική μου προσωπική άποψη και όχι χρηματοοικονομικές συμβουλές. Χορηγός του σημερινού επεισοδίου είναι η Vantage. Αν κάνεις trading, είτε είσαι έμπειρος είτε ξεκινάς τώρα, αυτή είναι μια πλατφόρμα που σίγουρα αξίζει τον κόπο να ρίξει μια ματιά. Η Vantage είναι ένας παγκόσμιος regulated broker με πάνω από 15 χρόνια εμπειρίας στις χρηματοοικονομικές αγορές. Δίνει έμφαση στην εμπιστοσύνη και στη διαφάνεια. Είναι βασικός και επίσημος χορηγός της Ferrari, μια συνεργασία που δεν κλείνεις αν δεν είσαι επαγγελματίας υψηλού επίπεδου. Άρα αφορικά με το trading έχει χαμηλές προμήθειες σε βασικά ζευγάρια, πολύ γρήγορες ταχύτητες εκτέλεσης, κάτι που είναι πολύ βασικό σε ανθρώπους που κάνουν day trading και scalping, πρόσβαση σε όλες τις αγορές, forex, crypto, CFDs, δείκτες, στα πάντα και πάρα πολλά bonuses. Ακόμα έχει υποστήριξη και στα ελληνικά, κάτι που βοηθάει ακόμα και τους έμπειρους, αλλά πιο πολύ τους καινούριους να λύσουν τα προβλήματά τους ή όποια πορεία έχουν στην μητρική τους γλώσσα. Η πλατφόρμα είναι φιλική για τον καινούριο χρήστη, αλλά έχει και όλα όσα χρειάζεται ένας επαγγελματίας trader. Αν θέλεις να τη δοκιμάσεις, μπορείς να το κάνεις χρησιμοποιώντας το link που θα βρεις στην περιγραφή, στηρίζοντας έτσι και το κανάλι και παίρνοντας και τα bonus που τρέχουν αυτή τη στιγμή. 150% στην πρώτη σου κατάθεση και 10% rebate στην πρώτη σου κατάθεση με USDC και πολλά ακόμα. Αν θέλεις περισσότερες πληροφορίες, μπορείς να δεις το ολοκληρωμένο review που βγαίνει πάνω δεξιά στην οθόνη. Τώρα υπενθυμίζω κλείνοντας πως τα CFDs είναι σύνθετα χρηματοοικονομικά προϊόντα που έχουν υψηλό κίνδυνο να χάσεις όλα σου τα χρήματα γρήγορα λόγω της μόχλευσης. Βεβαίως ότι κατανοείς πλήρως τα προϊόντα αυτά και κάνε trading μόνο με τα λεφτά που είσαι διατεθειμένος να χάσεις. Πάμε τώρα πίσω στα δικά μας. Ξεκινώντας, να υπενθυμίσω το εξής. Κανείς δεν γνωρίζει πού θα πάει η αγορά και τι θα κάνει και προφανώς ούτε και εγώ. Αυτό που προσπαθούν να κάνουν οι περισσότεροι και εγώ είναι να αναλύουμε τα δεδομένα που έχουμε κάθε χρονική στιγμή ώστε να εξάγουμε κάποια συμπεράσματα με βάση τα δεδομένα που έχουμε και την προσωπική μας εκτίμηση και εμπειρία. Συνήθως αυτά τα παρομοιάζουμε με πράγματα που έχουν συμβεί στο παρελθόν. Εντάξει, και από εκεί βλέπουμε τι είχε συμβεί τότε όταν είχαμε κάποια παρόμοια δεδομένα, άρα κάτι παρόμοιο ενδεχομένως θα συμβεί και τώρα. Προφανώς αυτό που έχει συμβεί στο παρελθόν, κανείς δεν εγγυάται ότι θα συμβεί και στο μέλλον. Πολλές φορές όμως η ιστορία μας δείχνει ότι έχουν αρκετές ομοιότητες. Τώρα, έχοντας πει αυτό, απάντηση στις ερωτήσεις που παίρνω, Γιώργο, υπάρχει πιθανότητα να έχουμε δει το top, να έχουμε μπει σε bear market, να πάει το bitcoin στο 0, να πάει στα 200.000. Η απάντηση πάντα είναι ναι. Προφανώς και υπάρχει πιθανότητα και τα πάντα. Το θέμα είναι πόση πιθανότητα υπάρχει για το οποιοδήποτε σενάριο. Όπως επίσης
όταν κοιτάς ένα θέμα, μπορείς να το δεις το ποτήρι μισογεμάτο με αισιοδοξία ή μισοάδιο με απαισιοδοξία. Και αυτό εξαρτάται από το χαρακτήρα του ανθρώπου. Τώρα, αυτό που θα προσπαθήσουμε να κάνουμε είναι να δούμε όσο πιο αντικειμενικά γίνεται αυτό που συμβαίνει τώρα. Και αυτό που συμβαίνει προφανώς και δεν είναι ευχάριστο. Το bitcoin προέρχεται αυτή τη στιγμή από μια ελεύθερη πτώση από το all time high που έγραψε στις 6 Οκτωβρίου στα $126.000 και κάτι, έχοντας σήμερα που μιλάμε φτάσει γύρω στα 80.000, μιλάμε για μια πτώση της τάξης του 35%. Τώρα, προσπαθώντας να είμαι όσο πιο αντικειμενικός γίνεται, προφανώς και αυτό έτσι δεν φαίνεται καλό. Γιατί σύμφωνα με το χρονισμό του κύκλου και αυτά που έχουμε μάθει από το παρελθοντικά στοιχεία, αυτό τείνει να μας σμπρώχνει προς το bear market. Τη βούλα του bear market ή του bull market ή μιας απλής διόρθωσης ή ένα απλού pump θα μας την επιβεβαιώσει ο χρόνος. Εντάξει. Έχει ξαναπέσει τόσο το bitcoin σε bull market? Ναι, πολλές φορές είχαμε 31% πτώση. Όποιος θυμάται εδώ πέρα από το Γενάρη του 2025 όταν έγινε τότε τα tariff wars εκεί Φλεβάρι-Μάρτι, είχαμε μια πτώση 31%. Εκεί όμως χρονικά ήμασταν πολύ καλύτερα και ήμασταν σε μια κατάσταση buy the dip. Αυτό έχει συμβεί πάρα πολλές φορές στο παρελθόν σε όλη την ιστορία του bitcoin. Εδώ σήμερα χρονικά δεν είναι καλή στιγμή για να δούμε τόσο μεγάλη πτώση. Μπορεί αυτό να είναι μια διόρθωση και να πάμε στο right translated cycle και να δούμε έντονο comeback προς το τέλος της χρονιάς και στην αρχή του 26. Φυσικά και υπάρχουν πιθανότητες. Προφανώς, για να παρακολουθεί εμένα και το κανάλι, το σενάριο και τις πιθανότητες που είχα κάνει πριν από κανένα δίμηνο-τρίμηνο, προφανώς και έχουν αλλάξει, γιατί τα δεδομένα έχουν αλλάξει. Τώρα, η διαφορά στο δικό μου το μυαλό μιας απλής διόρθωσης από ένα παρατεταμένο bear market είναι ο χρόνος και το μέγεθος της πτώσης. Έως 30 με 40%, από 20 μέχρι 40% το θεωρώ έτσι διόρθωση στο ευρύτερο πλαίσιο μιας ανωδικής τάσης. Οπότε σήμερα που μιλάμε είμαστε ακόμα στην κατάσταση της διόρθωσης, αλλά έτσι αν πάμε κι άλλο κάτω και συνεχίσει αυτή η κατάσταση μπορούμε να πάμε σε bear market. Στο κομμάτι της διόρθωσης αυτό που βλέπουμε είναι ότι πέφτει το bitcoin τόσο κάτω σε τέτοια ποσοστά, αλλά σχετικά γρήγορα επανέρχεται. Γρήγορα εννοώντας ένα μεσοπρόθεσμο διάστημα κάποιων εβδομάδων ή μηνών. Όπως για παράδειγμα είχε συμβεί στον προηγούμενο κύκλο που είχαμε δει εκεί τις 65.000, έπεσε 50% έως και 50% και μέσα στην ίδια χρονιά έγραψε καινούργιο υψηλό το Νοέμβριο του 2021, έτσι στις 69.000 σχεδόν 70. Και μετά ήρθε το bear market, το ορθόδοξο το bear market. Δηλαδή έχουμε πτώση 76% περίπου από το all time high στο bottom. Εδώ πέρα μια επανασυσσόρευση, δημιουργία αναπάντου, το οποίο μας ταλαιπώρησε 2,5 χρόνια και σιγά σιγά ξεκινήσαμε να ανεβαίνουμε. Οπότε αυτό εδώ πέρα στο δικό μου το μυαλό πάντα το λέω διόρθωση, εντάξει, και συνέχιση της πορείας προς τα πάνω. Αυτό εδώ πέρα είναι bear market. Έχοντας λοιπόν μπει σε αυτή την ανωδική τάση τα τελευταία από το bottom του Νοεμβρίου του 2022, από το FTX crash που εκεί πέρα γράψαμε το ultimate bottom του bear market, ξεκινήσαμε σιγά σιγά να αρχίσουμε να ανεβαίνουμε. Σε αυτή λοιπόν την ανωδική τάση είχαμε διορθώσεις 15, 20 έως και 30%, μπορεί και λίγο παραπάνω. Αυτό είναι πέρσι τον Αύγουστο, όταν είχαμε το 4 Αυγούστου, για όποιον θυμάται, είχαμε το Yen Carry Trade τότε που μας έδωσε ένα τίμιο 30%, εδώ, με συγχωρείτε, εντάξει, και συνεχίσαμε προς τα πάνω. Λοιπόν, τώρα, γιατί αυτό ενδεχομένως να είναι η αρχή του bear market, είναι αναφορικά με το χρόνο. Βρισκόμαστε σε post-halving year χρόνο, δηλαδή ένα χρόνο μετά το halving. Οι χρονισμοί για το bitcoin και μόνο για το bitcoin ταιριάζουν. Έκανε το all time high του εκεί χρονικά που έπρεπε. Δεν ήταν αυτό που θέλαμε, δεν ήταν αυτό που περιμέναμε, δεν ήταν αυτό που ευχόμασταν ή φανταζόμασταν. Μπορεί. Αλλά all time high έγραψε τη στιγμή που έπρεπε να γράψει. Τα συναισθήματα είναι λίγο περίεργα και ανάμεικτα αναφορικά με το top, γιατί
κανένας δείκτης δεν έγινε trigger αυτή τη φορά, έτσι, για το Crypto Market Cycle Top Indicator, P-Cycle, MVRV, Z-Score, Pure Multiple και πολύ άλλοι. Το είχαμε ξαναδείξει σε προηγούμενο βίντεο, κανένας δεν έγινε trigger. Γιατί τώρα δεν έγινε trigger? Γιατί αυτοί οι δείκτες πάνε και εξάγουν και φτιάχτηκαν με βάση τα παρελθοντικά στοιχεία, τα οποία αυτά έβγαιναν σε extreme επίπεδα, σε πολύ έντονα επίπεδα μιας παραβολικής ανωδικής τάσης και εφορίας, πράγμα που δεν είδαμε ποτέ σε αυτόν τον κύκλο. Άρα, τι μας λέει αυτό? Από τη μία μεριά μας λέει ότι ενδεχομένως το κύκλο, το top να μην έχει μπει ακόμα και να πάμε σε αυτό που είπαμε πριν, τον παρατεταμένο κύκλο, και θα δούμε το top σχετικά μεσοπρόθεσμα, αλλά δεν έχει μπει ακόμα, ή ότι αυτή τη φορά όντως είναι διαφορετικά τα πράγματα. Πήγαμε σε top χωρίς να δούμε αυτή την εφορία και αυτή την παραβολική τάση που όλα πάνε πάνω έντονα και παραβολικά. Λοιπόν, Fear και Greed Index. Λοιπόν, εδώ είναι ένας δείκτης φόβου και απληστίας από την CoinGlass. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε εδώ και κάμποσες μέρες σε extreme φόβο, πάρα πολύ έντονο φόβο, πράγμα που συμβαίνει κοντά σε τοπικά χαμηλά ή μέσα σε bear market. Σημαίνει ότι αύριο είναι ευκαιρία, εξαρτάται πώς το βλέπεις. Μπορεί ο δείκτης φόβου και απληστίας να παίζει ανάμεσα σε extreme fear και fear για κάμποσους μήνες. Άρα το ότι χτύπησε πολύ έντονα προς τα κάτω δεν σημαίνει ότι θα φύγουμε και θα γυρίσει έντονα προς τα πάνω. Παρ' όλα αυτά, ιστορικά πάλι, εδώ πέρα όποτε βρισκόμαστε σε extreme φόβο και είναι στο κάτω μέρος το έντονο πράσινο, σε σχέση με την τιμή, δείχνει ότι ήταν ευκαιρία για να αγοράσεις. Αντίστοιχα, όταν βρισκόμαστε σε extreme απληστία, σε πολύ μεγάλα επίπεδα απληστίας, ήταν καλή ευκαιρία να πουλήσεις. Δεν πιάνεις το top, ούτε τον απόλυτο μπάτο, αλλά είσαι κοντά σε περίοδο υψηλών και σε περίοδο χαμηλών. Γι' αυτό κιόλας έτσι το φόβο τον έχει πράσινο, που είναι κάτι, σου βγάζει κάτι θετικό, και την απληστία την βγάζει κόκκινη. Ναι ρε Γιώργο, αλλά γιατί πέφτουμε τώρα που όλα είναι θετικά? Δεν ξέρω πόσο σημασία έχει η απάντηση, αλλά θα πω και εγώ τη δική μου άποψη. Προφανώς η πτώση οφείλεται ότι δεν υπάρχει πλέον αρκετό ενδιαφέρον από τους αγοραστές. Αυτοί που πουλάνε είναι οι περισσότεροι από αυτούς που αγοράζουν. Και ποιοι πουλάνε? Έχουμε εδώ και καιρό που βλέπουμε από on-chain metrics ότι πουλάνε παλιά πορτοφόλια. Οι παλιοί, οι OGs που λένε στους bitcoiners, σε περιόδους υψηλών υπάρχει απαραίτητη ζήτηση ώστε να κάνουν realize κάποια κέρδη τους. Και κάτι τέτοιο έχει καιρό που συμβαίνει και συνεχίζει αυτό. Άρα έχουμε παλιούς bitcoiners οι οποίοι πουλάνε, όπως ο συγκεκριμένος φίλος εδώ πέρα, Owen Ganden, ο οποίος πούλησε 11.000 bitcoin αξίας 1,3 δισεκατομμυρίων. Ενδεχομένως και πολύ πιθανώς ξεκίνησαν να πουλάνε και οι DATS, Digital Asset Treasuries Companies, αυτοί οι οποίοι αγόρασαν, έτσι, έχοντας όλο αυτό, βλέποντας αυτή την πτώση, πέφτοντας η τιμή της μετοχής, μην αντικατοπτρίζοντας το αποθεματικό που έχουν σε bitcoin, ethereum κτλ. Και αυτοί ξεκινήσαν να πουλάνε και η ζήτηση δεν υπάρχει εκεί ώστε να απορροφήσει την προσφορά. Γιατί να συμβαίνει πάλι τώρα αυτό? Η δικιά μου άποψη είναι ότι το παιχνίδι χάλασε 10 Οκτωβρίου. 10 Οκτωβρίου, όποιος θυμάται, ήταν ένα liquidation event εκεί που φύγανε οι market makers και ξεβρακώθηκε όλη η αγορά και είδαμε ότι τα βιβλία είναι άδεια. Δηλαδή υπήρξαν κάποια χρήματα τα οποία πραγματικά χτυπήσανε στιγμιαία το 0. Εκείνη τη στιγμή πετάχτηκαν όλοι οι traders έξω, όλοι οι market participants που λένε και στο χωριό μου, έτσι ρευστοποιήθηκαν, φύγανε και δεν ξαναγυρίσαν από τότε. Οπότε αυτή τη στιγμή αυτοί που παίζουν και κάνουν αγοραπολισίες είναι μόνο bots, market makers και πολύ λίγοι παίχτες. Οπότε εκεί πέρα νιώθω ότι ράγισε το γυαλί και μας πήρε η μπάλα προς τα κάτω. Λάδι στη φωτιά της πτώσης έρχονται να ρίξουν και οι ρευστοποιήσεις των longs, όσων δηλαδή έχουν ποντάρει με μόχλευση ότι η τιμή θα πάει πάνω και αναγκάζονται να πουλήσουν σε χασούρα για να κλείσουν τη θέση τους. Όπως βλέπετε, πράσινα όλα τα liquidations σε όλα τα crypto. Συγκεκριμένα το τελευταίο 24ωρο μιλάμε για 2 δισεκατομμύρια ρευστοποιήσεις σε long και 171 εκατομμύρια ρευστοποιήσεις σε short. Οπότε έτσι έχει γίνει μακελιό στους traders που παίζουν με μόχλευση.
Ένα θετικό που μπορεί να δει κάποιος μέσα σε αυτό εδώ πέρα τον κακό χαμό είναι το dominance του bitcoin, το οποίο είναι ελαφρώς καθοδικό. Δηλαδή σχετικά έχουν κρατήσει καλά τα altcoins σε σχέση με το bitcoin, έτσι στην αποτίμησή του σε BTC. Για την ώρα τουλάχιστον, το οποίο αυτό μπορεί να αλλάξει άμεσα, γρήγορα και απότομα. Πού τελειώνει τώρα αυτή η πτώση? Έτσι, αρχικά ένας Θεός ξέρει. Τώρα, έχοντας πει όλα τα προηγούμενα και έχοντας γυρίσει το chart σε weekly, εβδομαδιαίο δηλαδή, αν είμαστε στο πρώτο σενάριο της απλής διόρθωσης και της συνέχισης του bull market, κάπου εδώ είναι καλά να σταματήσει. Δηλαδή σε ένα εύρος από τα 80 μέχρι τα 75-74 που ήταν το προηγούμενο, η προηγούμενη πτώση μέσα στο έτος, είναι καλά να σταματήσει κάπου εκεί και σε ένα βραχυπρόθεσμο, μεσοπρόθεσμο διάστημα να αρχίσει να αλλάζει τάση προς τα πάνω. Τώρα, αν είμαστε σε bear market, αυτό με τον όρο των diminishing returns, δηλαδή τις μειούμενες αποδόσεις, δεν περιμένουν να έχουμε 70 και 80% πτώση. Δηλαδή θα περίμενα πιο εύκολα μία πτώση της τάξης από το all time high που έγραψε το bitcoin, από το γύρω στα 60 με 50, δηλαδή να είμαστε γύρω στο ας πούμε 50 με 60% πτώση από τα υψηλά. Το θέμα δεν είναι, θα μου πεις εντάξει, είτε 70 πάει που το θεωρείς διόρθωση, Γιώργο, είτε 60 εδώ, δεν έχει μεγάλη διαφορά. Η διαφορά σε αυτό θα είναι ο χρόνος. Δηλαδή αν πάμε σε bear market θα πάμε αργά και βασανιστικά μέχρι εκεί και θα κάτσουμε εκεί για κάνα χρόνο. Τώρα, η κόκκινη γραμμή είναι ο μέσος όρος των 200 εβδομάδων που γενικά ήταν από τις πολύ καλές αγορές όταν ήταν εκεί πέρα το bitcoin σε bear market και συνήθως τον κρατούσε σε όλη την ιστορία, εκτός από το τελευταίο bear market που έπεσε και κάτω από αυτό. Οπότε εδώ κοντά, όσο περνάει ο καιρός, αυτό η γραμμή θα ανεβαίνει, μας δείχνει ένα εύρος τιμής ενός ενδεχόμενου πάτου. Έτσι πάντα μιλάμε για bear market, το οποίο συνάδει και με το 50 με 60% πτώσης από τα υψηλά. Συνοψίζοντας τώρα, γιατί μπορώ να μιλάω όλη μέρα, τι κάνουμε εδώ που βρισκόμαστε? Λοιπόν, εγώ θα μιλήσω προσωπικά για μένα, έτσι, και I put my money where my mouth is, και δυστυχώς ευτυχώς με βάση το προηγούμενο βιντεάκι που είχα κάνει με τα σενάρια του κύκλου δεν έχω πουλήσει τίποτα, γιατί περίμενα αυτό το τελευταίο move up επάνω, οπότε μου έχουν μείνει ένα κάρο σακούλια στην πλάτη για τρίτη ή τέταρτη φορά. Δεν θυμάμαι πόσες φορές την έχω κάνει την ίδια μαλακία. Λοιπόν, προφανώς τίποτα δεν πάει μόνο κομπανιά κάτω, τίποτα δεν πάει μόνο κομπανιά πάνω. Σίγουρα μέσα σε αυτή την πτώση, έτσι, ό,τι πτώση και να είναι, θα έχουμε κάποια relief rallies. Ήθιστε έτσι στο προς τα πάνω να πηγαίνει και να τεστάρει τον κινητό μέσο όρο των 50 εβδομάδων, το οποίο αποτελεί στήριξη σε ένα bull market και αντίσταση σε ένα bear market. Αν κάπου εκεί βρει αντίσταση, δηλαδή γύρω στις 100.000 αν γυρίσουμε προς τα πάνω, κάπου εκεί πέρα θα είναι ένα ακόμα trigger ότι θα πάμε και επιβεβαίωση του bull market. Οπότε ίσως αυτή τη στιγμή σε κάποιο relief rally να αρχίσω να κάνω de-risk. Δεν πρόκειται να μπω short, η αγορά δεν είναι εύκολη αυτή τη στιγμή, θα γίνει πάλι εύκολη. Τώρα για μένα δεν έχει νόημα να μπει σε leverage trading, είναι πολύ επικίνδυνα τα πράγματα. Αλλά σε οποιοδήποτε pump να ξεφορτωθείς κάποια σακούλια, είτε σε loss, είτε σε break even, είτε σε κάποιο μικρό κέρδος, ανάλογα που τα έχεις αγοράσει, έτσι βγάζει κάποιο νόημα περιμένοντας να πάρεις κάποιες επιβεβαιώσεις ότι έχει γυρίσει η αγορά ή να ξεκλειδώσεις κάποια ρευστότητα για να εκμεταλλευτείς κάποια ενδεχόμενη μεγαλύτερη ή πτώση και παρατεταμένη bear market. Ολοκληρώνοντας, θα πω τις δικές μου σκέψεις. Είναι γνωστό ότι είμαι perma bull στο bitcoin, είμαι bitcoiner, οπότε δεν έχω κανένα πρόβλημα με το asset. Έχω κρατήσει από τα 19 στα 3, από τα 69 στα 16, από τα 126 σήμερα και θα κρατήσω για πάντα, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Συνεχίζω το DCA μου σταθερά στο δινικές, γιατί το asset αυτό πιστεύω ότι η χρηματοοικονομική του αποτίμηση είναι πολύ μεγαλύτερη, η πραγματική, από αυτή που είναι σήμερα. Not financial advice. Για όλα τα υπόλοιπα κρύπτο, δυστυχώς ή ευτυχώς, ο κύκλος για αυτά ήταν διαφορετικός. Δεν είδαμε ποτέ, ακόμα να πω, άντε να το πω, το ράλι που περιμέναμε και ενδεχομένως να μην το δούμε ποτέ. Οπότε και εγώ πληρώνω σήμερα σε αυτά που κρατάω, τα οποία είναι σε loss, το ρίσκο που ανέλαβα
να υπεραποδώσουν και να κάνουν αυτή την απόδοση που περίμενα, η οποία δεν ήρθε ποτέ. Με στεναχωρεί πολύ. Δεν είμαι καθυστερημένος, έτσι. Με καταστρέφει, όχι. Γιατί είχα το πορτφόλιό μου έτσι φτιαγμένο, είχα προϋπολογίσει αυτό το ρίσκο του να πάνε όλα κατά διαόλου, οπότε ναι, πονάει, όχι, δεν με καταστρέφει και προχωράμε δυνατά με αισιοδοξία για το μέλλον. Αυτό ήταν λοιπόν. Θα ήθελα να μου πεις και εσύ τι πιστεύεις για αυτήν την αγορά, πώς διαχειρίζεσαι εσύ τα νεύρα σου, την ψυχολογία σου, έτσι, τη μιζέρια αυτή που υπάρχει. Γράψτε μου με ένα σχολιάκι από κάτω. Αν βρήκες αξία σε αυτό που είδες και σου άρεσε, δείξτε το με ένα like, βοηθάει πραγματικά πάρα πολύ τον αλγόριθμο, και μοιράσου το αυτό το βιντεάκι με ένα σου φίλο. Και όπως πάντα, ένα πράγμα να θυμάσαι, πως το πραγματικό και μοναδικό περιουσιακό σου στοιχείο είναι ο χρόνος σου, και εγώ σε ευχαριστώ για ακόμη μια φορά που τον επένδυσες για να δεις την εκπομπή αυτή. Είμαι ο Γιώργος από τους Crypto Capitalist. Your time, your money.